Υποψήφιος δήμαρχος, δημοτικός σύμβουλος, συντονιστής Κερφά. Και Κερφά είναι, δεν θέλουμε ρατσισμό. Όποιος θα είναι ρατσιστής, θα σπάσουμε. Όλοι ενωμένοι θα βγούμε. Θέλω με όλη τη χαρά μας να καλέσουμε Πέτρος Κωνσταντίνου να μας πει ότι μπορέσει να σπάσουμε ρατσισμό. Φόβο δεν θέλουμε, θα σπάσουμε. Θέλουμε αλληλεγγύη, αγάπη, ανοιχτά τα μαγαζιά. Γι' αυτό Πέτρος Κωνσταντίνου. Λοιπόν, είμαστε εδώ ενωμένοι σε μια κινητοποίηση που κάνουν καταστηματάρχες μετανάστες κατά κύριο λόγο, αλλά εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να κάνουν όλοι οι μαγαζάτορες κινητοποίηση, διότι τα προβλήματα είναι κοινά. Το πρόβλημα δεν το έχουν μόνο τα μαγαζιά που το έχουν οι μετανάστες, το έχουν όλα τα μαγαζιά. Δεν έχουν δουλειά, γιατί ο κόσμος είναι φτωχός και δεν έχει λεφτά. Του τα πήρε τα λεφτά ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος. Του τα πήραν οι τραπεζίτες. Και μέσα σε αυτή την κρίση έρχεται ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος και λένε μου φταίνουν οι μετανάστες για όλα αυτά. Λένε ψέματα. Αυτό είναι ο ρατσισμός. Και πρέπει να το σταματήσουμε. Για τα προβλήματά μας στο κέντρο της Αθήνας και σε όλη την Ελλάδα φταίνε αυτοί που απολύουν τον κόσμο και δεν έχει δουλειά. Δεν μπορούν να στέλνουν την αστυνομία να κυνηγάει τους μετανάστες. Να το καταλάβουν αυτό. Αυτά που έκανε η Χρυσή Αυγή, που δολοφόνησε τον Σαρδάτ Λουκμάν και τον Παύλο Φίσα, δεν θα τα κάνει η ελληνική αστυνομία. Εμείς θα μετούμε να σταματήσει εδώ και τώρα αυτή η ρατσιστική επιχείρηση της Κούβας. Να το καταλάβουν καλά. Θα το καταλάβουν και στις εκλογές, γιατί θα πέσει μαύρο σύννεφο πάνω από το κεφάλι τους και θα βρέξει. Θα μαυριστούν σε αυτές τις εκλογές και η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ και θα φύγουν. Και μην νομίζουν ότι επειδή πήραν την ψήφο από τους μετανάστες και δεν θα ψηφίσουν στον Δήμο, ότι οι μετανάστες θα είναι εδώ. Οι μετανάστες θα είναι στους δρόμους, ενωμένοι, δυνατοί, όπως η σημερινή συγκέντρωση. Δεν θα μας πάνε πίσω. Οι εργάτες είναι ενωμένοι. Είτε είναι ντόπιοι, είτε είναι μετανάστες. Εδώ λοιπόν, σε αυτή τη γειτονιά, στο κέντρο της Αθήνας, στην Ομόνια, δεν δεχόμαστε ότι μπορεί να έρχεται η αστυνομία του Δένδια και να κάνει αυτά που κάνανε οι σερίφιδες στην Άγρια Δύση. Δεν είναι Far West εδώ, να βγάζει ο καθένας ό,τι θέλει, να μπαίνει στα μαγαζιά, να παίρνει κινητά, να πηγαίνει εκεί στη γωνία, να βάζει το τραπέζι του, να κάθεται όλη μέρα, λες και είναι η αυγή του σπιτιού του. Δεν είναι η αυγή του σπιτιού του. Η αστυνομία πρέπει να φύγει από εδώ. Διότι με τον τρόπο που ήρθε, έχει έρθει μόνο και μόνο για να πουλάει τσαμπουκά και τρόμο στους μετανάστες. Ευχαριστούμε, δεν θα πάρουμε. Δεν τους θέλουμε. Λοιπόν, πρέπει να σταματήσει όλη αυτή η παρανομία που οργανώνει εδώ στην περιοχή ο Δένδιας. Προσπαθεί αυτή την παρανομία να την πουλήσει και στους Έλληνες μετανάστες και στους μαγαζάτορες που είναι από την Ελλάδα. Όλοι μαζί θα πάμε. Θα μιλήσουμε με όποιον έχει μαγαζί εδώ στην περιοχή και ιδιαίτερα με τους Έλληνες. Για να τους πούμε ότι μαζί πρέπει να παλέψουμε. Γιατί ο Καμίνης έρχεται και λέει δώστε μου δημοτικά τέλη. Να πληρώνεις κάθε μήνα στο λογαριασμό ΔΕΗ δημοτικά τέλη. Και πού πάνε τα δημοτικά τέλη? Πάνε πουθενά, ο δρόμος είναι βρώμικος, δεν καθαρίζει κανένας. Λοιπόν, θέλουμε όλοι μαζί να παλέψουμε για μια καλύτερη κοινωνία, για μια καλύτερη ζωή. Θα κλείσουμε τα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Δεν θα κυνηγάνε εδώ τους μετανάστες και τους πηγαίνουν κόρυφα Μιχαλέζα και θα κάνουν βασανιστήρια. Θα ανοίξουμε τα σύνορα. Δεν μπορούν να κυνηγάνε πρόσφυγες και μετανάστες στο Αφγανιστάν, στο Πακιστάν, στη Μέση Ανατολή. Και όταν γυναίκες και παιδιά έρχονται εδώ να τους πνίγουν με τις μπάρκες στα σύνορα. Είναι εγκληματίες, είναι δολοφόνοι. Αυτή και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα τους σταματήσουμε. Έχουμε δύναμη. Χρόνια τώρα παλεύουμε μαζί. Πακιστανοί, Παγκλαντεσιανοί, Άραβες, Αφρικανοί, από όλες τις χώρες.
Είμαστε ενωμένοι, διότι εδώ είναι όλοι καλοδεχούμενοι. Αυτοί που δεν είναι καλοδεχούμενοι είναι οι τραπεζίτες, είναι όλοι αυτοί που έρχονται, κλείνουν μαγαζιά, κλείνουν εργοστάσια και απολύουν τον κόσμο. Και έχει πέσει πείνα. Την πείνα τη φέρανε οι βιομήχανοι, οι τραπεζίτες και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε ενάντια σε όλους αυτούς. Να το πάρουν χαμπάρι. Στην Ευρώπη, στην Ελλάδα και παντού, οι εργάτες θα είναι ενωμένοι. Τα αφεντικά είναι το πρόβλημά μας. Οι τραπεζίτες είναι το πρόβλημά μας. Το ΝΑΤΟ είναι το πρόβλημά μας. Όλοι αυτοί που χωρίζουν τον κόσμο με βάση το χρώμα, τη φυλή και τη θρησκεία. Εμείς είμαστε ενωμένοι, δεν θα μας χωρίσει κανένας. Θα διαδηλώνουμε και θα τραγουδάμε. Πολιτισμός, χαρά, αλληλεγγύη, αυτή είναι η δικιά μας πρόταση απέναντι σε αυτούς που θέλουν το μίσος. Θα τους σταματήσουμε.